Όχι εμένα ρε μαλάκα, τα μάξι. Το πήρα και τα μάξι. Το πήρα τα μάξι. Τώρα εσένα. Εσένα θέλω να πάρω τα μάξι, δεν το κάνω. Σιγά, σιγά θα αφήσει τον πίσω προφυλακτήρα εδώ. Φτάνει, φτάνει. Θα τον αφήσει εδώ τον προφυλακτήρα. Πίσω. Τον μπροστά. Κάνε πίσω. Ναι. Γιατί γελάς? Μπορείς να μου πεις γιατί γελάς? Πάμε να δοκιμάσουμε το πλάγια. Έλα από εδώ. Να αφήσει και το φτερό. Ρε μαλάκα. Το παίρνει άλλο το αυτό. Να πάω από την άλλη μεριά με τον πάρεις και με πλακώσει. Τώρα να σε δω που τα πρωτεία πάμε. Πάμε. Άστο να μην κάνουμε και τίποτα. Στρίψε παιδί μου λίγο. Έτσι, μπράβο, έλα. Πώς γέρνει, πώς γέρνει! Δεν έχω λάστιχο ρε μαλάκα. Δεν μου λες δεν πάμε να μείνει εδώ πέρα. Ναι, πάμε. Ναι. Πρέπει να το γυρίσεις στον αδερφό σου, τίποτα άλλο. Δεν έχει λάστιχο ρε. Θες να δοκιμάσεις με άλλη γωνία? Όχι, πάμε. Όχι. Σαπόταρα. Για να φανεί η υπεροχή.